Ήθελα να επικοινωνήσω μαζί σας, συνδημότησες και συνδημότες, για κάτι τελευταίο που έχει συμβεί μεταξύ εμένα και του Δημάρχου. Καταρχάς ξεκίνησε όλο το θέμα από την μετεγκατάσταση του βιολογικού καθαρισμού στον Καταράκτη. Επειδή πολλά χρόνια ασχολούμαι με τη Δημοτική Ενότητα της Ιωνίας, γνωστό είναι σε όλους ότι πάντα ήθελαν οι πολίτες του Καταράκτη να γίνει αναβάθμιση του βιολογικού καθαρισμού εκεί που βρίσκεται ή να μετεγκατασταθεί παρά έξω προς νότια που έχει ένα δημοτικό κτίσμα. Τώρα τελευταία ακούστηκε ότι έπρεπε να πάει αλλού ο βιολογικός καθαρισμός, είτε στην πόλη της Ιου, είτε σε μια άλλη περιοχή την οποία ήθελε να επιλέξει η ΔΕΙΑΧ. Η ΔΕΙΑΧ επέλεξε να πάει σε μια περιοχή που είναι δυτικά του Καταράκτη και λέγεται Καλαθούν, πλησίον του Χυμάρου. Εκεί πέρα έπρεπε να σας πω ότι υπάρχει ο υδροφόρος ορίζοντας με πηγάδια και οι γεωτρήσεις αλλά και η κοινοτική γεώτρηση. Όπως καταλαβαίνετε, το πρόβλημα θα υπάρχει για τη ρύπανση. Επίσης υπάρχουν κτήματα με αμπέλια, με οποροφόρα δέντρα, ελιές, εσπερεδοί και όλα αυτά. Αλλά το θέμα μας είναι αλλού. Οι πολίτες του Καταράκτη δεν θέλουν. Η Δημοτική Αρχή προφανώς και το Διοικητικό Συμβούλιο, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΧ, αποφάσισαν ότι θέλουν να πάνε εκεί. Το αποφάσισαν ερήμην του κόσμου, ερήμην των πολιτών και πάνω απ' όλα και χωρίς καμιά συνεννόηση μαζί μου. Αλλά από μόνοι τους αγνόησαν και το τοπικό συμβούλιο και τους πολίτες αλλά και εμένα προσωπικά. Ο Δήμαρχος μου είπε να μην ανακατευτώ με αυτό το θέμα και να γίνει αυτό που θέλει η ΔΕΙΑΧ. Με ξενίζει τώρα τελευταία το ότι ο Δήμαρχος ταυτίζεται με όλους τους πρόθυμους που ήρθαν τώρα στην παράταξη και έχει πολύ καλύτερα τους πρόθυμους από ό,τι είχε αυτούς που ήταν πάντα δικοί του, με αυτούς που αγωνίστηκε και εκλέχτηκε Δήμαρχος, αυτοί που πάλεψαν για να εκλεγεί εκείνος Δήμαρχος. Όταν αποφάσισα να εκτεθώ στις εκλογές αυτές του 2019, ήξερα ότι πάντα όπως ήμουνα θα είμαι και συνέχεια. Ποτέ δεν ήμουνα με το σπίτι μου. Πάντα ήμουνα με τους πολίτες. Πάντα ήμουνα με τους ανθρώπους. Γι' αυτό τι έκανα, το έκανα και έφυγα φτωχός από το Δήμο και με τα 8 χρόνια που άσκησα εξουσία. Πάντα με την ανιωδιατέλειά μου και χωρίς να έχω τα συμφέροντα ή τα θέλω της οικογένειάς μου. Αγαπητές συνδημότες σας και συνδημότες, ήθελα να επικοινωνήσω σήμερα μαζί σας για κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι στις αξίες και στις αρχές μου. Ποτέ δεν τις πούλησα για τα θέλω μου, ούτε για τα παιδιά μου να ικανοποιήσω ή να τα βάλω σε θέσεις. Αντίθετα, βλέπω οι πρόθυμοι και κάνουν αυτές τις δουλειές, με αποτέλεσμα να επιβαρύνεται ο προϋπολογισμός και της ΔΕΙΑΧ και των άλλων φορέων. Ένα άλλο γεγονός που πρέπει να το επισημάνω. Έχω πολλές φορές ενημερώσει τον Δήμαρχο ότι πρέπει να γίνεται ο έλεγχος στα έργα. Έλεγχος πραγματικά. Για όσους γνωρίζουν από τις κατασκευές έργων. Ποτέ δεν έγινε αυτό κατανοητό ή ποτέ δεν το δέχτηκαν. Τελευταία έχει γίνει ένας δρόμος στην τοπική κοινότητα Θωνοποταμίου και ζήτησαν να γίνει πυρηνοληψία σε παρένθεση το καρότα, το γνωστό όπως λέμε όλοι. Πήραν και μου έστειλαν, πάντα ήθελα με την παρουσία τη δική μου, τους είχα κάνει τις επιστολές. Δεν με κάλεσαν και πήραν μόνοι τους την πυρηνοληψία. Δεν ξέρω αν την πήραν για από εκεί ή μας έδειξαν κάποια άλλα δείγματα σε φωτογραφία που μου έστειλαν. Εγώ επαναλαμβάνω με επιστολή μου ότι θα ήθελα να γίνει μια πυρηνοληψία με την παρουσία μου. Ο Διευθυντής των Τεχνικών Υπηρεσιών, ο Αντιδήμαρχος των Τεχνικών Υπηρεσιών, αλλά και
η μηχανικός επιβλέπω δεν με κάλεσε και δεν ήθελε να γίνει άλλη πυρηνοληψία. Γιατί, τι φοβόνται? Ποιο είναι αυτό που τους βασανίζει? Ποιο είναι αυτό που δεν τους αφήνει να γίνει η πυρηνοληψία, να γίνει ο σωστός έλεγχος του έργου? Ακούστε, αγαπητές συνδημότες σας και συνδημότες, η Ελλάδα δεν χρεοκόπησε από τους τρεις που πήγαν στη φυλακή τους υπουργούς ή τους βουλευτές, όποιοι και να ήταν αυτοί. Εγώ γνωρίζω τα πολιτικά που ανήκω. Όλοι το ξέρουν. Η Ελλάδα χρεοκόπησε από το κάθε μέρα. Και δεν ήθελε και δεν θέλω εγώ μετά από 30-40 χρόνια να κοπεί ο μισθός των παιδιών μου ή των εγγονιών μου όπως κόπηκε ο δικός μου και ο δικός σας. Όπως ταλανίθηκε για 12 χρόνια η ελληνική κοινωνία. Πρέπει να προλάβουμε λοιπόν να μην έχει άλλη χρεοκοπία η Ελλάδα. Πώς? Όταν οι ανιδιοτελείς άνθρωποι ταυτιστούν μαζί μου και έρθουν κοντά να αγωνιστούμε για τα ιδανικά και τις αξίες και τις αρχές αυτών που πιστεύουν την αλήθεια, την ειλικρίνεια και την εντιμότητα. Ένα είναι το τρίπτυχο. Συνέπεια, υπευθυνότητα και εργατικότητα. Αυτό λοιπόν όσοι θέλουν μπορούν να το ακολουθήσουν. Και τους καλώ. Τις εκλογές του 2023 να έρθουν κοντά. Δεν έχει σημασία ποιος θα είναι επικεφαλής. Να έρθουν όμως κοντά να παλέψουμε για μια νέα εποχή για τη Χίο. Μια νέα εποχή για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, για τις επόμενες γενιές. Ας κοιτάξουμε λοιπόν μπροστά. Τα πίσω τα βλέπουμε. Βλέπετε ότι ένα φράγμα δεν μπορεί να δεχτεί νερό. Γιατί η αξιοπιστία, η στατικότητά του δεν είναι σίγουρη. Θα αφήσουμε έτσι να πηγαίνει? Θα αφήσουμε όλα αυτά τα πράγματα να συνεχίζονται? Εδώ λοιπόν πεδίο δόξης λαμπρών. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να σώσουμε την πατρίδα μας. Τα 200 χρόνια που γιορτάζουμε τώρα, γιατί κάποιοι σκοτώθηκαν, θυσιάστηκαν για να είμαστε εμείς ελεύθεροι, και εμείς λοιπόν που ασχολούμαστε με τα κοινά να αγωνιστούμε για να είναι τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας καλύτερα από ό,τι ζήσαμε εμείς. Να μην υποστούν τη χρεοκοπία την οποία ανέφερα. Θέλω να κλείσω με κάτι. Εγώ που κάνω αυτό το πράγμα τώρα, δεν το κάνω για την οικογένειά μου. Σας είπα και προηγουμένως ότι ποτέ δεν ήμουνα με το σπίτι μου. Τα παιδιά μου σπουδάσαν, τακτοποιήθηκαν, είναι στις δουλειές τους. Ποτέ δεν ασχολήθηκα εγώ για να τακτοποιήσω τα παιδιά μου. Από μόνα τους προχώρησαν. Ελάτε λοιπόν όλοι να κάνουμε αυτό που πρέπει. Κύριε Λεμνάκη, αναφορικά με την θέση που έχετε στο συνδυασμό, στη Δημοτική Αρχή, θα παραμείνετε, θα αναξιοποιηθείτε, δεν μας το έχετε διευκρινίσει? Να σας πω, ο Δήμαρχος με καθαρεί από Αντιδήμαρχο της Δημοτικής Ενότητας Ιωνίας και λέει θα κρατήσετε το περιβάλλον και την τοπική οικονομική ανάπτυξη. Γιατί αποδίδεις έργο. Ρωτάω λοιπόν εγώ ευθέως. Αποδίδω έργο στο πράσινο και στο περιβάλλον και στην τοπική οικονομική ανάπτυξη και δεν αποδίδω έργο στην Δημοτική Ενότητα Ιωνίας? Για να κάνουμε μία βόρτα λοιπόν και τα χωριά της Δημοτικής Ενότητας Ιωνίας. Είμαι λίγους μήνες στο περιβάλλον και στο πράσινο και ο κήπος είναι τελείως διαφορετικός από ό,τι ήταν. Έχει αλλάξει. Σε όλες τις τομείς και σε όλη την περιφέρεια της Χίου. Το περιβάλλον, το πράσινο, όλα τα πάντα τακτοποιούνται. Τα κημητήρια ποτέ δεν είχαν δώσει τόση σημασία όσο δώσαμε εμείς, εγώ μαζί με τους συνεργάτες μου. Και στο περιβάλλον και στο πράσινο, αλλά και στην τοπική οικονομική ανάπτυξη. Στην ΤΟΑ που λέμε εδώ.